Καλημέρα σας και πάλι, σήμερα από το κανάλι μου, το Digital Naturalism Art. Και για να μην λέμε όλοι αυτό τη μεγάλη τη σειρά, θα κάνουμε μια σύντμηση και θα το ονομάσουμε αρχικά DNA. Λοιπόν, σήμερα σκέφτομαι να ξεκινήσουμε και να ασχοληθούμε και να τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, εάν θέλει κάποιος να αγοράσει μια φωτογραφική μηχανή, από πού πρέπει να ξεκινήσει. Ποια ερωτήματα διεγείρονται στο μυαλό του στην έναρξη αυτής της αναζήτησης. Και πάνω απ' όλα το πρώτο ερώτημα που γεννιέται είναι η τιμή. Πόσα χρήματα? 400, 500, 1000, 2000? Η μηχανή να είναι crop, να είναι full frame? Επίσης, τι μάρκα? Sony, Canon, Olympus? Να είναι mirrorless ή DSLR? Όλα αυτά είναι ερωτήματα τα οποία μπορούμε να τα λύσουμε σιγά σιγά και να πάρετε μια απόφαση, ή αν δεν έχετε καθόλου μηχανή και θέλετε να πάτε να πάρετε, ή αν έχετε μηχανή και θέλετε να κάνετε μια αναλλαγή και να την αναβαθμίσετε. Οπότε, ας ξεκινήσω από το πρώτο ερώτημα, το οποίο είναι η τιμή. Ωραία, πάμε να δούμε εδώ σε ένα site, στο Scrooge π.χ. έτσι, όχι ότι το διαφημίζουμε έτσι, αλλά επειδή έπεσε μπροστά μας εδώ τώρα, φωτογραφικές μηχανές. Λοιπόν, και έχουμε και λέμε Canon, Fuji, Sony, Kodak, Nikon κλπ. Πάμε να δούμε φωτογραφικές μηχανές εδώ, DSLR. Λοιπόν, και ξεκινάνε οι τιμές 2.680, 2.000, 649, 1.299, 679, 2.800 κλπ. Λοιπόν, κατά τη γνώμη μου, καλό θα είναι να πάρεις μια μηχανή η οποία να μην κοστίζει ούτε 300-400 ευρώ, αλλά ούτε και, για αρχή μιλάω πάντα, ούτε και 1.000, 1.500 και 2.000. Νομίζω μια καλή τιμή είναι γύρω στα 600 ευρώ μηχανή με το φακό, και καλό θα είναι να αποφύγετε μηχανές οι οποίες δίνουν κάποιες προσφορές και λέει πάρτε μαζί και ένα τρίποδο, πάρτε μαζί και μια τσάντα, πάρτε και ένα βαλιτσάκι, και όλα αυτά κοστίζουν 600 ευρώ και η μηχανή έχει 350 ευρώ και όλα τα υπόλοιπα έχουν τα υπόλοιπα χρήματα. Καλό θα είναι να πάρετε μια καθαρά, το ποσό δηλαδή που θα δώσετε είναι καθαρά τη φωτογραφική σας μηχανή. Εγώ, η γνώμη μου είναι ταπεινή, γύρω στα 600 ευρώ θα μπορέσει να σας δώσει μία όθηση και να κρατήσει και αυτή η όθηση για κάποιο χρονικό διάστημα. Εάν πάρεις μία μηχανή η οποία να κοστίζει 450 ευρώ και θέλεις να κάνεις κάτι παραπάνω, δεν θα μπορείς. Περίπτωση τώρα που θέλουμε να βγάζουμε και φωτογραφία και βίντεο, θα πρέπει να πάμε, η λύση είναι μονόδρομος και θα πρέπει να πάμε σε μία Sony. Οπότε θα πρέπει να βρούμε, είμαστε εδώ, ωραία, DSLR, πίσω, mirrorless. Για βίντεο και πολύ καλά βίντεο είμαστε εδώ, δηλαδή οι τιμές ανεβαίνουν λίγο, ας είναι crop frame, θα σας εξηγήσω μετά το crop frame. Εδώ π.χ. Canon mirrorless, πολύ καλή, 582 ευρώ. Κάτι τέτοιο ψάχνουμε. Έτσι, κάτι τέτοιο. Η διαφορά μεταξύ τους επίσης είναι στην τιμή. Οι mirrorless πλέον, επειδή είναι και πιο καινούργια μοντέλα, είναι πιο ακριβές. Είναι καλή επιλογή,
Αν έχεις να δώσεις τα χρήματα, μπορείς να πάρεις κάλλιστα μία mirrorless. Κατά πάσα πιθανότητα θα ξεκινήσετε με crop frame γιατί είναι πολύ πιο φθηνή. Έχω δουλέψει αρκετά με crop frame και έχω βγάλει χρήματα και με crop frame μηχανή. Είναι πάρα πολύ καλή, δεν θα έχετε κανένα απολύτως πρόβλημα στη δουλειά σας. Οπότε η γνώμη μου είναι ότι για αρχή μια crop frame μηχανή μπορεί να σας λύσει αρκετά θέματα που έχετε στο μυαλό σας. Οπότε συνοψίζοντας, κατά τη γνώμη μου μπορείτε από θέμα μάρκας να πάρετε ό,τι μάρκα θέλετε. Για αρχή ας είναι crop frame με ένα φακό της μάνας του που λένε, έτσι, να κάνετε τη δουλειά σας, θα έχετε πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Μην ακούτε full frame και δώστε τώρα 2.000 ευρώ και δεν ξέρετε να τη λειτουργείτε καλά τη μηχανή. Μην ξεκινήσετε, ξεκινήστε με μια μηχανή της τάξης των 600 ευρώ, όπως είπαμε 500-600 ευρώ, να πάρετε, να κάνετε τα πρώτα σας βήματα και μετά βλέποντας και κάνοντας. Θα σας περάσω και μια εικόνα για να καταλάβετε πώς είναι η διαφορά μεταξύ full frame και crop frame. Τώρα θα λύσουμε ακόμα μία απορία σε σχέση με full frame και crop frame. Η full frame μηχανή και η crop frame μηχανή έχουν κάποιο σένσορα. Ο σένσορας στην crop frame μηχανή είναι πολύ πιο μικρός σε σχέση με τη full frame. Αυτή είναι η διαφορά, δηλαδή πιάνει μεγαλύτερο πεδίο. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Ελπίζω να βοηθάω όσο μπορώ και θα συνεχίσω έτσι. Κάντε ένα subscribe και ένα like στη σελίδα μου και θα τα πούμε στην επόμενη μας συνάντηση. Σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.